Γαρέζος. Θα είναι. Σιούντρης θα ψάξει να βρει τον Καμπούρη, δεν τα κατάφερε, θα κερδίσει. Για τον Πετράκη. Άστοχος. Για τον Κωνσταντινίδη. Διαμαρτύρονται για βήματα οι γηπεδούχοι. Παπαδόπουλος για 3. Με επίθεση. Κρέγκ. Εδώ στον ευνηδιασμό. Κρατάει την μπάλα. Μπιλάλης. Δεν μπορεί να σκοράρει. Και οι φιλοξενούμενοι τώρα. Ναούμης. Ετιέν για 3. Ούτε τώρα. Θα δώσει στον Κρέγκ. Εκείνος με πολύ ωραία. Κρέγκ και ξανά Μπατζάς. Ετιέν. Θα δώσει στον Κρέγκ. Και είναι Πετράκης τώρα. Θα δώσει στον Κρέγκ. Και εκείνος θα σκοράρει. Κωνσταντινίδης για τον Πετράκη. Και ξανά Κωνσταντινίδης. Ψάχνει να βρει τον Κρέγκ. Και πολύ. Κρέγκ θα κρατήσει, θα πάει σε ατομική ενέργεια. Και θα σκοράρει. Κωνσταντινίδης. Για τον Κρέγκ. Θα σουτάρει μέσα. Βίλσον για τον Αμίντα. Βίλσον. Κιέν. Και ο Κρέγκ τώρα. Κρέγκ θα κρατήσει με αντίπαλο τον Καμπούρη. Εύστοχος και τώρα ο Ετιέν για τον Κρέγκ. Το κάρφωμα για τον Έαντα. Τον Αμπατζά. Να δίνει στον Ετιέν, στον Κρέγκ. Και ξανά Μπατζάς για 3. Άστοχος. Θα επαναφέρουν τώρα οι φιλοξενούμενοι. Πίτερσον θα πάει